Είναι κι αυτός ο ήλιος όμως ένας.
Γιατί δεν σ' αρέσει. Αν θα κάνω τι πάρεις αυτό μάτι μου να το βάλω και σήμερα θα το βγάλω. Δεν πήγα από πλάκα εσύ γελίος. Τι μόλις μου τώρα θα πάει γιατί θα κρατάω πίσω. Πήγα τώρα. Και πού θα με πας. Και το βγάζω πιάνω να σπάσει το ποτάκι. Φτάνει. Αχ, είμαι καλή. Αν μ' ακούγατε δεν πάω να ακούσω τόσο πολύ. Άλλη φορά να κάνετε μόνοι σας τις συνδρομές. Εγώ δεν είμαι πια να δεν πέτω τις ώρες. Να δεν σε βεβαιώ, νόμιζα θα πεθάνω. Μάμα, ποιος σας είπε να πείτε παιδιά σου το... Ποιος μου είπε. Ξέρω ποιος μου είπε. Τι ωραία ημέρα. Έπειτα ήθελα να κάνω και λίγο περίπου. Βλέπετε λοιπόν ότι δεν σας φταίει κανείς. Τέλος πάντων, εγώ παρίστασα. Θέλετε να ξαναπάτε στην Ισταντιανή. Θέλετε στο ταπείο, ορίστε ο δρόμος και πηγαίνετε. Πάτε τον πατέρα σας, το θείο σας και αφήστε να είστε. Αγώριστε σας μαμάκα μου. Δεν πιστεύω να είστε εσύ. Δεν τα ακούω εγώ αυτά. Την πρώτη φορά ήσουν μαμίκη. Τη δεύτερη όμως θα καταλάβω ότι είναι καλύτερα χωρίς τη μαμά. Τι λέτε. Έλα, εσύ, κάνεις τάχα από μια θέλη. Όπως το λέτε. Πώς θα ξέρεις εσύ. Δεύτερη, ότι δεν ξέρεις ότι η μαμά σου σπίτι. Ελένη μου, μα τι ωραία που είσαι σήμερα. Δεν μου φαίνεται ότι είστε πολύ ευχαριστημένες που δεν ξανά Μα πώς θα γίνει επιτέλους η μάμα. Πες την αλήθεια και μην τρέμψε. Δηλαδή υπονοείς ότι ήθελα... Μου αρέσει και τρέμψε και ματίεσαι. Η Λουδία. Θα πάει να φτιάχνω. Εσύ πάρεις. Πάει, σου. Θα σου πει και ο πατέρας αστεία. Όχι, τι με ήθελε. Δεν ξέρω. Μόλις πήρες από την Ακρόπολη, μας άφησε εδώ και πήγε σπίτι της για να σας φέρει. Και κοίταξε να δεις. Εγώ δεν είπα ποτέ να τον κάνω στο σπίτι. Σήμερα έτυχε να μου πω. Φεύγετε. Ναι, πάμε, λοιπόν, το περιμένει στο σπίτι. Δεν πιστεύω, ποια είναι τα. Πιάμε να πατρώνε. Αυτό θα να πάτε. Πώς είσαι, αγαπητέ από εδώ. Είναι μέσα. Πού είσαι εσύ, πήγαινε να φροντίσεις τα ξέρω του γάμου. Από τώρα, άμα είναι το τέλος του μήνα που τους έχουμε περάσει. Τι άλλο μήνα, πάμε θα γίνει αύριο το βράδυ. Αύριο. Τι μήπως έχεις αρεστεί αυτό. Εμένα. Εγώ είπα μου δεν έχει από τρες. Μα γιατί αύριο δεν είχαμε πει ότι είναι σε 4? Απλούστατα, γιατί σε 2 μέρες πρέπει στο Μάιο. Γιατί με αυτό, Εσείς οι Εκταλείς ζείτε στην Κίνα. Γίνονται γάμοι το Μάιο. Πήγαινε τώρα και μην ακούω. Συμφωνώ τώρα. πάει καλά. Κάτσε τώρα, παιδί μου, να δούμε ποιος θα προσκαλέσουμε. Μην να προσκαλέσουμε, δεν έχουμε διαδικασία. Ένα-δύο φίλοι, πιο στενοί συγγενείς. Δεν χρειάζομαστε τίποτα παραπάνω. Αυτό δεν γίνεται. Γράψε λοιπόν και ας πούμε γρήγορα. Αμέσως. Το άσχημο είναι ότι δεν το περιμένει κανείς. Σήμερα όμως ήταν μια από τις μέρες της εορταστήκαμε περισσότερο. Έτσι, Τι ωραίος αυτός ο Παντενών, σκατροπύλα, το ερεύτη, θαυμάσια είναι. Ωραία αυτιά. δεν σας τα λέω. Άρα και για να καταλάβουμε, να μας βάλουμε την ομιλία αυτή. Σου λέω ότι ο θάνατος του Περικλέου είναι ζημία σε καθόλου την Ελλάδα. Κοιτάξτε, ο καθένας έχει τις δικές του ιδέες. Εσείς έχετε τις δικές σας, εγώ τις δικές μου. Δεν θα συμφωνήσουμε ποτέ. Οπότε δεν καλά τα λέω. Να πεις ότι θα σε πείσω. Αφήνατε. Γιατί όπως και να μου το παρουσιάσετε το θέμα, θα έχω πάντα στο νου μου τα λόγια στην Κυριακή και αυτός η μορφή. Το ίδιο μπορώ να πω και εγώ και για σένα. Είσαι από τη μια, περαστείς. Εγώ και τον υπερασπίσω με την αλήθεια. Δηλαδή τι λες όπως εσύ θέλεις. Αυτό δεν λέγεται συζήτηση. Τα πράγματα δεν επιλέγονται. Πώς? Να μην συζητήσουμε? Α, όχι, είμαστε Έλληνες και θα το συζητήσουμε. Μα θέλετε καλά να στήσετε το Πελοποννησιακό πόλεμο. Θέλω να σου αποδείξω ότι ο θάνατος του Περικλέου ωφέλησε την Ελλάδα. Πατέρα, λοιπόν, στα νέα τα σκένατε και δάσκαλοι. Πώς? Τα πράγματα μαθαίνουν τους μαθητές. Μάλιστα. Σε δίδασκα ότι ο Περικλής ήταν ο πρωταρχικότατος. Ο Περικλής ήταν ένας από τους λαμπρότερους χαρακτήρες του κόσμου. Ρήτο, στρατικός, πολιτικός, ίσοι όλα τα προβλήματα. Ήταν Ελλάδα. Ήταν περίπου. Όταν μιλούσε άστερα, μέσα και ρωτέστηκα το λαμπρό. Σε λίγο θα μας πεις μας και να μην τα κάνουμε. Είχε τόσο κρεμιολόγος του, ακόμα και τα έκανε, μπορούσε να πει σε αυτούς ότι είχε κερδίσει. Εμένα δεν θα με έπισε ποτέ. Ρε παιδιά μου, συγγνώμη που σας πω, αλλά δεν πείστε. Ο Μητροπολίτης δεν λέει τι έκανε να μας πω. Λέω, να μην είστε σε λιγά. Η ώρα, τα έξοδα θα κοιτάξουμε τώρα. Εάν δεν πέθανε ο Περικλής, Πώς είναι. Τι μου να βρεις εσύ. Καλώς άνθρωπος. Αλλά στο πραγματικό σου. Ο Περικλής. Μα δεν το Παλιά το
αρχαιότερο εκεί. Όχι, δεν μου αφήνετε ήσυχη, λέω εγώ. Έτσι. Αν δεν πέτυχε ο Περικλής, σήμερα θα ήταν άλλη θέση. Τώρα εκεί πια με κύριε Κανή. Αυτό που σας λέω εγώ. Αφήνει. Κοίταξε, παιδί μου, είσαι νέος και ενθουσιασμός σε παραφέρει. Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Αλλά ο Περικλής ήταν ο κακός δαίμον της Ελλάδας. Αυτά είναι λατώδη. Απόδειξε. Είναι ότι επεκτείνησε τον πολυπολιτιακό πόλεμο για να καλύψει τις καταχρήσεις και να διατηρήσει την εξουσία. Ο Περικλής επεκρίνησε τον πόλεμο. Μάλιστα. Πατέρα, νομίζω ότι έχεις ανάγκη από μερικά μαθήματα ιστορίας. Είσαι ανόητος και καλύτερα θα πας να μάθεις γράμματα παρά να θες να παντρευτείς. Σοπός δεν μόνο και μιλάμε. Αυτό που σου λέω εγώ, κατάλαβες. Δεν θα μου πεις εσύ για μαθήματα ιστορίας. Εγώ σου μιλάω με τα βιβλία στο χέρι. Εγώ δεν θα πω στο χέρι σου μιλάω. Λοιπόν, σου λέω ότι ο Περικλής κατέστρεψε την Ελλάδα. Την Ελλάδα κατέστρεψαν τη σπαθιά του. Μάλιστα. Ποτέ. Θα σου το αποδείξω. Δεν έχω ανάγκη να μου δείξει. Βλέπω ότι το παίρνεις πολύ ψηλά. Αλλά δεν σου επιτρέπω να φαντάσεις. Δεν θα συζητήσω μέσα την άδεια. Α, έτσι είναι. Μάλιστα. Ωραία. Έτσι εγώ θα σου πείσω το τέλος. Όχι καλά, τους αγαπάτε. Ουφ, εντάξει. Παρήγγειλε τις προσκλήσεις, τα κουφέτα, τις παπάδες, τελείωσε. Να πας πίσω, πάμε στη θάλασσα. Μα πήγες τώρα. Να πας πίσω τα στέφανα. Τι είναι αυτά που λέτε τελαφήκατε. Και λυπούμε πολύ κύριε που έτυχε να σας το πω. Και εγώ επίσης. Ναι, ναι. Και είμαι πολύ ευχαριστημένος που λοιπόν δεν θα παίζει στα χέρια σας. Χαρά δεν περιγράφεται το λοιπόν από τέτοιο πεθερό. Σας χαιρέτησα κύριε Απόβολο των Αρχαίων Αθηναίων. Ο Σφίνης Αγγέλα από τον γραφείο Σπαθιατών. Άπα, πάλι το πεις. Εδώ, ο κόσμος χάλασε. Και αυτοί οι άνθρωποι τρέχουνε από τη μία και από την πλευρά στην άλλη. Μαρία, Ελένη, τρέξτε! Φωτιά, φωτιά! Φωτιά, φωτιά, πού είναι η φωτιά? Εδώ, εδώ! Πού? Εδώ! Να, το καπνός! Ηλία, τρέξτε λίγο για τους πυροσβέστες! Μη φέρετε τους πυροσβέστες, δεν διάσουν τους πυροσβέστες. Φέρνουν παπάδες σκηνή. Παπάδες, σκηνή! Ναι, παπάδες. Για να το βάσω τον άμεση και να το φέρω αγωνιστικό σου. Μαλώσανε και όλες αυτές από εδώ και όλες αυτές από εκεί. Τι? Αυτό τι το βάζω. Έτσι έτσι. Εδώ είσαι ακόμα εσύ. Ναι. Πήγε να τα αλλάσεις γρήγορα. Πήγε. Θα βάλω. Τι έτσι. Άκουσε εκεί το βλάκα. Αφήνετε με ήσυχο. Παπάδρα μου.
Τρίτη φορά που τους το κρύψα. Αυτοί οι πρεμάκια μου χρειάζεται να το κουμούν στο λαιμό τους σαν τις κατσίκες. Τέλος πάντων, εμένα το ίδιο μου κάνει. Όποιος θέλει, ας έρθει. Πού είναι η κουτάρα? Εσύ έστω θα κάνει μια δουλειά σωστά. Άρχισε. Όχι, δεν έχει σκοπό. Είναι η κυρία Ζαμπέτα, μα είναι μια ώρα τώρα στα καμπάνα της δρόσης της εκκλησιάς. Αλλά εσύ που τσοπολεύεις τους δίπλα. Αλλά τι έμαθα. Τι με νοιάζει εμένα, εγώ καίγομαι. Ακόμα είσαι στην κουτάρα. Πες το σε πηγανίσω πλατό. Τι έχετε και γελάτε? Ναι. Δεν πρέπει να γελάτε όταν εγώ βάζω κάτω στο τραπέζι. Μαν τώρα και σταθμός. Άντε γιατί τώρα σας ανέχει κάτω μέσα. Όχι, αν δεν είναι εσύ. Πού είσαι, Αντώνη? Αντώνη! Εκείνο που σου λέω! Μα καθίστε πρώτα να πάμε! Έγινε και του λόγου που περιπολάρεις! Αντώνη! Αντώνη! Βρε Αντώνη! Πού είσαι ρε! Μέσα είσαι! Δεν μου πεις να πάω από το παύλα. Καλά, καλά. Είσαι στους νέους άνθρωπος, ρε. Και φέραμε τα κεφαλάκια και γρήγορα. Κατάλαβε! Άμα είναι να πεις πόρτα. Ωραία, σας άνθρωποι, τρώτε για μάκια δεν μου λέτε τίποτης. Ορίστε και ο κύριος Αμαξιλά. Τώρα ξύπνησε. Τι έκαμε λέει ότι κάνω. Πέρα να είναι να μας έρθουν τα καμπουτσίκια σου. Ρε μόλις τώρα γυρίσαμε το παιδί από τη Τούμπα. Σίγουρα θα κάνω ρόλο του Περετώνη. Τούμπα να κάνεις. Τα μάξι μου του θέλουν, τα έξω σιγά. Θα σ' ακούσει και κανείς θα νομίζω ότι λες και την αλήθεια. Είσαι και του λόγου σου. Μπράβο, μπράβο. Τι είμαι! Έσπασα το πουδούνι να σε φωνάζω. Πώς θα έκανες εδώ πίσω, κύριε, αφού σου λέω δεν ήμουν εδώ. Και τι με νοιάζει εμένα. Όταν εγώ πάω το πουδούνι, πρέπει να τα ακούς και στην Τούμπα. Αδερφέ, βλέπω έχεις όρεξη για φαγωμάρες και εγώ έχω όρεξη για φαΐ. Ορίστε. Τρώγε λοιπόν μετά από τόσο δρόμο που κάνεις να είμαι. Άιντε πια. Ευχαριστώ. Ρε, αυτή σου πέντε μπούζι. Μα άγγελες εσύ. Να μην ακούσες. Τώρα, πού σε ρε, μπράβο. Άντι σου είπα, αν να με ζεστάρεις γιατί δεν σε πήρε και σήκωσε. Αμάξω, να κρατήσω δεν προλαβαίνω. Ήρθες. Σταμάτη, ναι, να τους πότσα. Κακό χρόνο να έχει όποιος και να είναι!
Να σε καλά, παιδί μου, μπράβο. Τέλος πάντων, πήγαινε τα πέντε να μας απαρέξει από αυτό το διαδιστικό. Δεν αντέχω. Τώρα ξέρεις τι πως τρώω. Τίποτα δεν με νοιάζει. Εντάξει. Αλλά στάσου κοινά μου, να σε κάνω όλα έξω σου. Σκόρδο να φανταστώ τέλος. Άλλη φορά έχω κάνει. Ποσό το κόσμο σου. Και πάντα να φτάνεις. Ποιος δεν σταμάτησε. Αυτός ο αρχιτέκτονας. Πώς το λένε τώρα, μας δεν χάσα. Α, ο Χαρούπος. Ναι, ναι, από μέσα ξέρω. Μωρέ τζόνια μανέστα. Τώρα, κάναμε το παλικάρι ακόμα. Ανεβάλε με λιγάκι ακόμα. Πού πας, δεν έχει άλλη. Δεν έχει. Άρα είναι το μέτρο την έκανες ραδιόφωνε. Τι μας έπαιρνες για νοσηλετούς. Έχει, το τώρα μέσα είναι. Δεν έχει που λέω, είναι η σούπα της Μαρούλας. Άντε, αλλά. Κάτσε. Ας μιλήσω άλλη μάλλον μια φορά. Μα τι άχτηνα αυτό με αυτήνα. Βέβαια. Να μην φάει, λέει. Άμα τρώμε κάνα φάπι καλό θα εδώ μέσα, εξαιτίας της Μαρούλας θα τρώμε. Τον κύριο που θέλει να πάει και για πιο μέσα. Μη χειρότερο. Γιατί δεν έφερες ευκαιρία σε σένα. Ρε κακόρικε. Δεν πήγες κανέναν καλύτερο να αγαπήσεις παρά την κλίστρα δίκη στην καρδιά σου. Κάνε καλά στο στέρι του πολύ γνώμη. Μπες κατάκι για πέτα με Μαρούλα. Ρε αδερφέ και μόνο που είναι κλίστρα εμένα με σκάνει. Κοίτα αυτή που θα αγαπήσεις εσύ Κωνσταντή, να μην είναι κανένα ξέπλυμα. Καλέ, δεν σας τα άτομα χωρίς άμα του πεις στις πόλεις, θα μου το έξω αμέσως. Όχι, δράσα. Σαν η κυρία, με πάρα τη δράση. Από εκείνου του καλόμους, παππέλη. Μία είναι κάπου. Δύο. Ήρθα από την Κλάδα! Δεν σηκώνουμε τώρα, δεν θα κατέβει. Τώρα θα κλείσουμε τις προπόσεις. Παιδιά, η Μαρούλα που είναι. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα άρχισε έτσι. Τέλος πάντων, να σας πω πάντως ότι σας έχω και γάλο. Γιατί ο Αλφέτης έφαγε γάλο το μεσημέρι και είπε να φάμε και εμείς. Βίτα για το πίσω, παιδιά! Να είστε
Δεν το έκανες αυτό το πράγμα. Μετά, Χρήστο μου, μετά. Αφού δεν σε βοηθάει και κάνεις εδώ μέσα. Εσύ, η ευγένειά σου τι. Τώρα σε ερώτηση σου. Ω, Χριστό μου. Δεν είναι να βοηθήσεις τι, ότι τις τσεπέσεις. Αφού ξέρεις, εγώ σήμερα θα σου τονίσω τις οφείλες. Αμέ, η ευγένειά σου τι. Μήπως είδες να καθαρίσεις τα πατάτια και δεν σε είδαμε. Α, για να σου πω, εγώ είχα τις ιστορίες με τις χίλιες πατάτες και δεν ξέρω τι παίρνει το στεριό. Αμέ, εσύ, γυρακοντέσαι με τα φιωγάκια στο κεφάλι. Τι, φοβήθηκες να μην σε πέσει με το πέρα και δεν θες να βοηθήσεις. Α, για να σου πω, εγώ δεν θέλω να σε πεθάνω τις δουλειές να κάνω. Από το κοινό μου κάνω την κυρία. Ναι, βλέπεις από τις άλλες δουλειές σου κοπήκανε τα χέρια. Για να ξέρω και εγώ τι κάνεις όλη μέρα. Για να σου πω, ό,τι και να κάνω, δεν μας ενδιαφέρει. Εγώ τα χέρια με κυρία μου δεν τα έχω για πλήσιμο, ούτε για άπλωμα, κατάλαβες. Να μην στην ασχολά, δεν μοιάζει και με παρελθόν. Γιατί δεν κάνεις απολύτως τίποτα. Ηρώνη, μη παιδιά. Έλα ρε Μαρούλα μου, πάντα πας και τις κάνεις την ψυχή σου τώρα. Όχι, αδερφέ, δεν μπορώ. Όλες τις δουλειές σε μένα τις φορτώνουνε. Για αυτό δεν τις παίρνεις και τις τρεβώσεις Μαρούλα. Και οι κοκκόνες από εδώ, όλη μέρα τους στο παράθυρο. Τον κακό σου δεν ξέρω που στο παράθυρο όλη μέρα, γιατί δεν σ' άκουσα. Α, εσύ, Σάκη. Ειρήνη, μη παιδιά, σας το ζητάει μια χάρη. Τρώμε εδώ πέρα. Η θερούη ώρα είναι. Ορίστε, Μαρούλα και εσύ. Δεν θέλω να σου πάω. Δεν θέλεις. Τι έχεις. Vas σε άρρωστη. Όχι, δεν θυμάσαι. Να σου κάνω λίγα κουμπατάκια, Λίγο ψηλά θα φάω. Αντώνη! Έλα εδώ. Δεν άκουσα. Δεν είπα να το Να ανοίξει κανείς αυτό το χριστιανό για να σε τρίξει από το κουστούδι. Κοίτα τη δουλειά σου και το τι θα κάνω εγώ είναι δική μου δουλειά, εντάξει. Τέλος πάντων. Τώρα κοιμάζε τα πιάτα και βάλε τα με το ψυχολόγο. Παιδιά, εμένα ελπίζω να μου φτάσει μια. Εσύ που έπαιξες στην ποτήλια. Πας και θα ρίξεις πως είναι σαν ως κατάλογα. Ωραία, μπάλσαμο. Αντώνη! Αντώνη! Έλα εδώ. Πάρε το κρασί, Χρήστο, θα πάρουμε από το φαγητό και φέρε το ψητό. Όχι μόνο τώρα. Η οικονομία στα παιδιά κάνεις. Βίω μου ρε παιδιά, και μόνο την κρασί και ο καθένας. Άντε, βήμα. Εβίβα! Ναι, βγαίνεις από εκείνος είσαι. Λοιπόν, πού είναι ο Αντώνης? Αντώνη, φέρε μου καημένα τα σίδερα να ανάψω τώρα να καθυστερώσω. Όχι, αλλά εσύ, τώρα. Τι εδώ θα σε τρώσει, θα δώσουμε το μάτι σε τρόμο. Δεν δικάς
κύριε. Σήκω καημένη ξανθή να στρώσει με τόση νόημα να σιδερώσουμε. Άντε, Ελένη, να μ' αρέσει όχι να αναπάσεις σε κακάρι. Τι να κάνω να σιδερώσαμε. Άντε, Σαββέτα μου, να μ' αρέσει να μάθεις το όμως. Δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Και πότε θα σε μπερδέψεις με την Μαρή. Καλά, τι πήγα σε μένα, να πω. Φωνάζει και πάλι μου. Γιατί δεν ρωτάς? Τι να βοηθήσεις, θα φωνάζει και πάλι μου σε μένα. Όλα θα κάνει το μέσα. Μένω να το περάσω από κάτω από το ανάπτυρο για να μου περάσει. Το κακό σου δεν ξέρω. Άντε. Απένια σου, να πάμε φέρμα από το μέσα. Τι? Κωνσταντίν, σε ρωτάσουνε ρε. Τι είναι ρε? Σε φέρει κυρία, μαζέψει. Καλά. Γιώργα! Πού σε ρε Γιώργα? Πού χάθηκες ρε? Πάρε να κάνεις τα λόγα. Ακόμα δεν έφαγα ψωμί. Πας κάνεις τα λόγα και τρως από εδώ. Αφού έπαιρνες κάτω, γιατί δεν πας εσύ. Βρεφιά μου όλους καμάτες τα παλιά. Άιρε. Θα φύγω, ναι. Τι? Με περιμένει κυρά. Ένα μου μένει του πέρσι γιατί το ένα το άλλο πρώτο το άλλο πρώτο το άλλο πάει και εγώ το τρίμηνο του λασάρι με το κομμάτι σπίτι του καμινέτη. Αυτό που άκουσες. Αντώνη. Αντώνη. Πάνε κάνουμε. Θα του μιλάω. Πάνε κάνουμε ένα καφέ. Πολύ γρήγορα. Πέρα μετά. Ένα σου τίποτα. Εσύ τώρα θα φας τίποτα. Θα φύγω από εδώ μέσα. Πάω γιατί έχω και δουλειές. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα τώρα. Τώρα το πήγε. Άιντε στο καλό, στο καλό. Να πάρει για άλλο στον πρώτο του λουμπαδιάδε, την αυγίτσα, άτπα έρθουν προς τα βρέξιμα. Τώρα, τι πουτσί. Δώστε τη σπεράντσα. Κωνσταντίν, είναι να βρέπει και άλλο. Τι έλεγες μάλλον από εκεί πέρα, θα φύγεις. Αλλά να μου πεις και εσύ, γιατί να φύγεις. Γιατί όλες οι δουλειές φορτώνονται σε μένα. Και εγώ δεν είμαι δούλα των δούλων, γι' αυτό. Και τι θα μας αφήσεις εμάς Μαρούλα. Εγώ, ούτε δεν σου πω και κακό λόγο. Μόνο με το μέλι σου μιλάω να το μείνεις. Άφησε με στο Θεό σου κι εσύ. Δεν είμαι να ριζώσω εδώ μέσα πια. Όχι Μαρούλα, δεν με φύγεις. Και αν δεν σ' αγαπούν τα παιδικά, σ' αγαπούν όλοι εμείς εδώ μέσα. Μα, και κανείς να μην σ' αγαπά. Εγώ ποτέ δεν θα σου πω λόγο που να σε πικράνει. Να, έλα, πάρε αυτό το κερί που έφτιαξα μόνο για ξένους. Αλλά βέβαια, εσύ με έχεις τέτοια μάχη που ούτε τα γλυκά μου δεν δοκιμάζεις. Αχ, δεν θα έρθει μια μέρα να δω άτομο το πιάτο. Έλα, Μαρούλα, πάει το γλυκό και εσύ είσαι καλά. Δεν με νοιάζει, Δεν μ' αρέσει τα παιδιά. δεν είναι αυτό. Δεν σου αρέσω εγώ. Μα γιατί, τόσο άσχημος είμαι πια. Τόσο κακός είμαι. Άντε το πλάκα σε περιμένω. Αμέσως να πάρει το πιάτο ότι άρχισα και βλέπω στη μέση. Έλα, Μαρούλα, πάει το γλυκό. Όλο, όλο. Όλα, έτσι. Γρήγορα, μπροστά. Κάθε μέρα να πω ένα γλυκό
Θεέ μου αμαξά σαν το Κωνσταντί. Φεύγω. Αχ, εκείνος ο Κωνσταντής, τι ωραίος που είναι. Με τα στιβάλια του, με το ψηλό του καπέλο, με την ωραία του ιστορή. Αχ, και πώς κρατάει εκείνα τα λόγα στα μάτια. Και αυτός ο άνθρωπος μα ποτέ να μην μου πει ένα καλό λόγο, λες και το έχει βάλει όρκο. Τι κάθομαι όμως και το σκέφτομαι κι εγώ, άστο πλευρά, άστο. Λαμπέτα! Τι θες? Ήθελα να μου ράψει αυτό το κουμπί. Δώστε, το κάνω εγώ. Ξέρει να ράψεις κουμπί. Όσο και ένα κουμπί. Τολμούσε να μην μου το εκδώσεις. Αμά βρε Κωνσταντίνου, γιατί είσαι τόσο κακό μαζί μου. Τι έγινε αυτό. Του Χρήστου. Χρήστο, Ναι, γιατί δεν το τρως. δεν μ' αρέσουν τα γλυκά, ειδικά του Χρήστου. Να το φάω εγώ. Άκουσε! Μωρέ, δέστε τι θα το πω. Αχ, τι νόστιμα που το είπε. Του κάνει το αγαπημένο μου. Την ώρα που σου το έχει, Δεν είναι πολύ όμορφος. ζώη εμενέσα, Σ' άρεσε. Πάρα πολύ. Και έτσι σου κάνει κάθε μέρα μετά από πίσω, Αχ, ό,τι μπορεί κάνει και αυτός ο καημένος. Εσύ τι κάνεις για τώρα. Τίποτε. Τίποτε. Εντάξει, καλά. Γιατί? Γιατί ξέρεις αυτό σε αγαπάει. Τι μου να κάνω με την αγαπάω, εγώ τι φταίω. Πρέπει να σου έχει μια αγάπη. Εκτός με τι είναι μερικόντιτο. Όσο πολύ σ' άρεσε με Κωνσταντίνου. Εγώ έτσι είναι κάτι που δεν κάνει. Περάσει ένα χώρο με Δεν μου λες, Κωνσταντίνου. Δεν θα είναι πιο ωραίο τώρα να έχεις μια γυναικούρα να σου ράβει τα κουμπιά σου, να σου λέει τα ράβια. Σαν το να τρέχεις δεξιά και αριστερά. Μπορεί καλά που κατάλαβα. Δεν μου λες, Κωνσταντίνου. Δεν σου πέρασε ποτέ για αυτό το μυαλό να παντρευτείς. Εγώ θα παντρευτώ. Τα στεφάνια που να κάνει, Μαρούλα, εγώ ξέρεις κάτι. Εγώ θα ζήσω ελεύθερο. Thank you.
Στο πιστάξω θα πήγες. Άντε Μαρούλα μου, σούρκομαι, αγάπη μου. Είναι καλά. Είναι καλά, αγάπη. Και φαίνεται πως έχει αρχίσει να σκαρδαδιάζει. Ο έρωτας τον έφαγε γι' αυτό. Το λίγο καλό που είχε, του το έφαγε η Μαρούλα. Τουλάχιστον τον έκανε μαύρος. Αυτά τα μουσάκια στο ρίχνει. Κωνσταντή, πρέπει να τσιχτώσει καλά καλά. Άσε. Άντε, θυμάμαι που είναι, βρε παιδί μου. Φταίει. Κονάκι μου. Έχεις να δώσεις με τίποτα του πατέρα μου που είναι μυστικός. Τώρα με κονάκι σου κρύβω τρώω την καψάδα για σένα. Έλα, κονάκι μου, εσύ να μου κάνεις το έντο θυμωμένο. Ποιος είναι τούτος? Αυτός λοιπόν πατέρα που λες είναι ο Αντώνης, ο Παραμάγιος Ιτσού. Ο Αντωνάκης μας που λες από εδώ είναι χρυσό. Κύριε Παραμάγια, σας το συγγνώμη. Έλα Αντωνάκη μας που είναι μυστικό. Για να καθίσεις μόνο που θες. Έτσι θα. Καλή καθίσεις. Δόξα σω Θεός, φτάσαμε. Ποτέ πολύ βγαίνει. Άκου εγώ Αθήνα, αλλά που να με το κεφάλι. Πως θα έπαιρνα σε έναν δρόμο και δεν θα βγάλω άκρη. Δεν την τράβηξα μέχρι να έρθω εδώ. Πατέρα. Έλα. Κάτσε. Τίποτα. Τι λες, το σπίτι είναι καλά. Όλη μια χαρά. Και πώς δεν το ξέρω που μας ήρθε στην Αθήνα. Είναι τα που λες παιδί μου. Τι πίσω που κάμισες. Όπου πάνω το μυαλό σου αλλού το έχεις. Είναι τα που λες παιδί μου. Να πουλήσω αυτή την πέτρα. Που βρήκα μια μέρα σε άκουσα στα πέτρα. Όχι, Λάν. Που είναι πέτρα. Τι πέτρα είναι αυτή. Την έδειξα στο μπάρι. Ξενούδω θα κάνω δύσκολα πάνω σε 300 δραχμές. Θα πάνω του. Και ένα πλοία πάνω. 300 δραχμές. Αλλά πέτρα είναι διαμάτι. Διαμάτι δεν είναι. Μα είναι καλύτερα από διαμάτι. Είναι αγριώτης. Είναι. Είναι πέτρα του παλαιού ξερού. Ο αφέντης να δεις πέτρες που έχει. Τι πράσινες, τι κίτρινες, τι κόκκινες. Ήσαμε ένα τάλιρο. Αυτές δεν άξιζαν. Είναι βοηθημένες. Πατέρα, μη σε γέλασε ο πάρετος. Ημένα να γελάς. Και εγώ που τρώγω με τις πέτρες όλη μερίστα ημέρα. Λοιπόν, πρέπει να μου τη δώσει εμένα να την δείξω στον αφέντη που ξέρει από τα να μας την κάνει παραπάνω. Το νου σου μας να αλλάξει, Όχι, δα. Ξέρω εγώ. Μα, πού είναι αυτός ο Αντώνης και δεν σου φέρει να φας. Καημένη Αντώνη, τώρα θα μαγειρέψεις. Αμέσως, κυρία Μαρούλα. Κυρία Μαρούλα, μπορώ εδώ μάτια με ματιό χαλάει κόσμος. Σε έλεγα να πάω σε κανένα μαγειριό να μου δουλειάσει. Που άλλα τι του. Τι περιπόλυμη σκριφάνια, τι μαρμαρένες κάτω. Τι μισές πουλάμε. Θα μου πει κάνα σαν τον Μπούσουλα. Πού να φανταστώ πως η Μαρούλα μου λέει με έπαιρνα σε μένα για τα παιδιά. Ρε αυτά πρέπει να πει. Τώρα κάθεσαι παραπασούμερα να φας να παρακαείς. Είναι αυτό κύριε Παραμάγια. Σε πού μπορώ να πάω τώρα. Να πάω στο τέλος πάντων. Εγώ μάθα κύριε Παραμάγια να βάζω χρονιά να πάω. Ένα φοράκι στο σπίτι μας, να μην σε βλέπεις να είναι κάτω. Δεν μου λες, είναι πολύ δικό σας. Πλούσιο λέει, έχει παρά. Πόσο. Περίπου τόση να σε πω την αλήθεια αναπήροντας. Κρασίδι πίνεις. Τι είναι όμως, φτάνει να πω. Στάσου να είναι πίσω. Άμα είναι 20 παρά, τη δουλειά μας την κάναμε. Αυτός μπορεί να δωράσει και για 500.
Εμένα. Εσύ δεν είσαι αφεντικό του σκουπιού. Έτσι. Όχι. Δικάστηκα. Ποιος αφεντικό είναι. Όμως το παλικάρι. Και τι καταδεκτικός. Μα δεν νιώθει βρία που παίρνεις. Τι του λέγα εγώ και τι μου λέγε εκείνος. Νικόλα! Να τα δώσω. Πού είναι ο Νικόλας? Τώρα είναι εδώ. Τώρα ήταν ένας νέος που κύριε Νάβα και μα δεν ξέρω αν ήταν ο Νικόλας. Νικόλας, πού είναι? Δεν ξέρω. Είναι σημαντικό. Ναι. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ ο πατέρας. Ποια? Α, της Μαρούλας. Σου είπε τίποτα. Ποιος? Ματιό. Για ποιο πράγμα? Για εκείνη την πέτρα μου το πουλί. Στο πουλί πως απάνω. Πουλί, Άντε να σε χαρώ. Και τι είναι αυτό το πουλί? Αρσενικό ή τυρικό? Ασενικό. Αρσενικό, Όχι οξυλικό. Τότε πρέπει να είναι πέτρα σκανδάλας. Βασιά του, όχι, εκείνη είναι η πέτρα και θα τη τσίμε, εγώ την βρήκα. Να φάρω μάλλον και αυτή τη τσίμα. Τι σου, Πώς την βλέπεις, σ' άρεσε. Εντάξει, καλή είναι, αλλά είναι λιγάκι παχιά. Και εμένα μου αρέσει που λιπνές. Το βρήκαμε αυτό. Του πορτοκαλός φαίνεται για τη Μαρούλα. Άκουσε με αυτή, αν την πάρεις. Τι να πάρεις, δεν ξέρεις τι είμαι εδώ? Εσύ δεν είσαι αφεντικός του σκουπιού. Όχι, όχι. Εγώ είμαι αδερφός. Στάσου τώρα στα μόνα τώρα μου είναι κάτω, θα την κάνω την έβαλες. Πώς θα την πω ο αδερφός Νάβαστος, διότι το κουβάλα του Χανάτη Αθεόπουλος τώρα. Αυτός είναι. Τι! Μάλιστα φέρνεις ήμι και θα κάνω τι θέλω. Κι άλλοι, κι άλλοι, να πεντάνθρωπος, που το βάλαμε στο το σχημένο. Πρέπει που βάλα του κάνα. Λοιπόν, αυθεντικό, Εγώ, βασικός, γενεράς. Σκάβω. πείτε μήνες του Ματλιό, Όχι. ούτε την πέτρα. Ούτε την πέτρα, ούτε του σκουλόπετρα δεν είναι. Εγώ τώρα το κανάλι τσάκου δεν το βρίσκω. Και αυτή πάει γυρεύοντας. Μαρούλα. Ναι. Ούτε και στη Μαρούλα. Να τα μας. Δεν είναι στη γατέρα. Η Μαρούλα. Ναι. Την κατέρα σου. Να σου πω, να σου φέρει μια ψημονιά. Κάνε του άλλου. Όμως, του βάλα του κανάλι. Άκουσε ένα αφεντικό. Μα το πήγε να είναι να την πάρεις. Εγώ. Εσύ. Η Μαρούλα. Η Μαρούλα. Πάρω εγώ τη Μαρούλα. Τι ανακούσου. Σαν πολύ μου πει η Μαρούλα σήμερα στο ουρδόνι, για ένα συμβεί του μούρα. Δες μου τις κανένα μου. Πήγαινε και εγώ πιο μετά. Θα μην δείξουμε. Τι λες, να την πάρω και να σου δώσω και το παρά. Πολύ παραπάνω. Α, καλά δεν είναι πολύ και σένα εξήγει όλο το λεπτό του κόσμου. Για μένα όμως, προεστερικό να σου το πω, είσαι και σε ηλικία, ρε παιδί μου, δεν με κάνει. Δεν την είδες. Δες να πρόταξες του κάτι μου 250, χάζεις μας. Εγώ δεν θέλω να την πάρω με 300 δραχμές πήγα και αυτό να την πάρω και να την δώσω το δράκο. Πώς είσαι. Λοιπόν, στα decision τι θα κάνουμε. Δεν είναι στρατηγός, αδερφέ. Εντάξει, δεν θέλω το πανιά σου. Δεν είναι πρόσβατα. Τώρα, για λοιπές. Εντάξει, εντάξει. Μην πας, έγινε η δουλειά σου. Όλα πάνε πάνω, όπως την πληριστικά. Εσύ γυρίζεις αυτό και εγώ εσένα. Γεια, ο πατέρας της Μαρούλα, πηγατέ. Κύριε να το κρασί και τρόμαξα να σας δω. Ναι, αλλά πού πάνε να του κανάτι. Ας το κανάλι και πάνε πάνω, ρε πλάκα.
Μα τι αφεντικά, τι σπίτι. Ωραία, τι σπίτι. Άλλος με κουφιά, άλλος με γαλόνια, άλλος με δυο φτερά που πεις. Σωστό Παναήρ. Να, αυτό είναι δουλειά. Δεν είναι εύκολο να γίνει παράδειγμα. Βεβαίως, δύσκολο δεν είναι, αλλά δεν βρίσκω. Εσύ κάτι παχυλό. Το όνομά ήταν σκοτεινό. Σαν να δεν σε νοιάζει. Και εμένα πια. Δεν έχουν πολύ ένα από παράδειγμα. Μας το ήρθαν. Πρέπει να πεις μόνο από όλα. Όχι, τα άλλα, πατάς απαράδειγμα το στο άλλο. Να δεν μετρήσουμε. Παλικάρι, με πίνεις το τσιγάρο σου. 1 και 10. 1 και 10. Είναι πλατύτερο. Και αν δεν θα κάνει τα πατριώτη. Για το αρχικό ύψος, Δεν παραπάνω από 10. 2 μόνο. Αν καλά που κατάλαβα από τους ακούν οι ψωριάτες είναι γεμάτη περηφάνεια. Μύτη που έχει που έρεσε. Άμα το καταλάβαινα εγώ, δεν τον έγινε στο στράτο. Ούτε 2 κάνει. 1 και 55. Τώρα θα κάνουμε, θα ανοίξουμε. Καταλαβαίνεις. Πατέρα. Βρήκα στο τσιγάρο σου, φέρνεις. Πούτος, πούτος. Εσύ να φύγει. Κρατεύσεις. Σώπαινε. Καλά, καλά, δεν μιλάω τώρα. Εγώ τον είδα αυτό να φέτεις. Ο Τζάνος θα τυχώσει με πλάκα τα γαλόνια. Κύριε, Σαν τη μαρούλα. ο πατέρας του, κύριε. Είναι αλήθεια. Ήρθε σήμερα από την πατρίδα. Εγώ στα δεύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Συγχωρέστε με απέναντι μου. Δεν το ξέρα. Εγώ γύρισα το τσιγάρο. Συγχωρέστε. Δεν πειράζει, δεν πέτασε. Τώρα σαν πούρα. Πάμε στο ταυτό Κύριε, δεν σου δώσω την πέτα που έφερε σήμερα ο πατέρας μου να του πεις. ωραία. Δεν θα μαρούλα. Α, εγώ δεν σκαμπάσω από αυτό. Πάνε απέτρα, είναι απέτρα. Δεν στις καλά, έχει ένα πλήρα πάνω. Και τι ζητάς. Δεν θα μ' αρέσουν. Τι δίνεις. Να πλωτάξετε. Ερωτάσεις. Τι παριστάτε, φιλικά. Όχι αυτό. Αετό. Αϊτό, δεν βλέπεις τα μίλια. Στραπός πρέπει να είναι. Όμως στραπός θα τους πάρω. Σε δίνω 1000 δραχμές. Τι, ας είναι και συντατικό. Πώς. Δεν σε φτάσει. Και θα σου δώσω 1000. Τώρα αυτό μοιάζει με δημοκρασία. Τόσα πολλά αξίζει. Σε δώσω 1000. Ωραία, εδώ μάτια θα βγάλουμε λαμπό. Ρε πατέρα, πώς μιλάς. Απέντε το μετάνιωσα γιατί από ό,τι με είπαν αξίζει πολύ παραπάνω. Μόνο το πλοίο να φανταστείς 1000 δραχμές. Αλήθεια, κύριε πατέρα. Σε δώσω 1000. Μα, δεν πάω να σου πίσω. Το μετάνιωσα απέντε, δεν τη δίνω. Καλά για τα μάτια σε πιέζω. Μα ό,τι μη και σου δώσει την άλλη, να είσαι να σου δώσει παραπάνω. Γι' αυτό να είσαι σίγουρος, εκεί που θα πάω θα μου δώσει παραπάνω. Ρε πατέρα, τι κάνεις και δεν τη δίνεις. Σου άπας εσύ, εδώ θα βγάλουμε λίρα γκρέζικη. Πού είναι. Έφυγε. Θα πήγαινε στη καλούμα. Πρόσεχε όμως. Αυτοί οι ομολογικοί άνθρωποι είναι πολύ ωραίοι. Βεβαίως. Αντώνη, Χρήστο, εσύ είναι μέσα. Ξέρω εσύ. Δεν κάνεις το ποτάκι μαρούλο, δεν πότε έρθει να μου το πεις. Τώρα είναι Μαρούλα, είναι ευτυχισμένη νύχτα. Θα πρέπει 3.000 σταθμές. 3.000 η Μαρούλα. Αχ, το αγαπώ παραμάνι. Δεν πρέπει να αφήσουμε να φύγει. Χιλιάδες. Τόσοι πολύ ωραία και λοιπόν στέψη. Διότι τα νησπούς του χρόνου είναι σπανιότερα. Είναι όμως πράγματι το πρόβλημα. Βεβαίως, θέλω να το μιλήσεις. Αν είναι έτσι, εντάξει. Θέλω να το φρυγγύλει. Το φρυγγύλο. Μπορεί να το μισάω. Το μισά. Αν το μισάω θα είναι τίμη. Πρέπει να φτιάξω βιβλία. Δεν θέλετε πρώτα να δούμε το μισθανιό. Δεν ξέρω σαν άνθρωπος. Πώς καταπιάνατε με γιατί ποτέ είναι τα πράγματα. Πουθενά. Πού είναι πουθενά. Και πού δεν πήγα. Τι κάνεις εδώ. Τίποτε. Αυτή είναι η δουλειά σου. Γρήγορα στους κόπους. Μόνο αυτό σου λέω. Μαμούνια. Πήγαινε μέσα. Αλλά Δεν μπορούσα να την εδώ πουθενά. Και πού δεν πήγα. Σε όλο το σπίτι έψαξα. Λες και χάθηκε. Μα είμαι και χαζός όμως. Ρε Χρήστο, το έφαγε το γλυκό. Δεν το έφαγε. Τι άλλο θες. Λοιπόν,
με αγαπά. Αυτό είναι σίγουρο. Εντάξει, είναι και όμορφος. Βέβαια, με αγαπά. Αχ, μα έλα μου θέλω να ρωτήσω από αυτά τα σούμερά της στα χείλη που είναι κόλας. Κάτι θα πει καλός χριστιανός. Ερχόμουν για χώρα και ήρθε μια ηλούδιο. Είδες που θέλα τη μαρούλα. Όχι αδελφέ, εσύ αν μιλάς δεν έχεις να μιλάς και τη μαρούλα. Πες μου, σε παρακαλώ Κωνσταντή, την είδες. Μην τη δες. Λοιπόν, πού είναι. Πριν από λίγο μας είναι εδώ πέρα και με έδωσα αδελφέ και έφαγα ένα χέρι. Δεν το έφαγε εκείνης του. Αυτούς εδώ εγώ δεν θα φάσω. Τι μου να σε πάρει ο χάρος. Γιατί είμαι Χριστίνη και θέλω εγώ μια άφουρα να φάω. Και έγινε από έτσι και της μαρούλας. Από ό,τι φαίνεται, για να δεις μωρέ μάτια μου, υλικά που τους κάνει. Έτσι, Μόνο επίσης που θα έχει δοκιμάσει μπορεί να κρίνει. Μπράβο σε αυτό που θα την πάρει τότε. Τρεις χιλιάδες εδώ που τα λέμε δεν κανείς. Έχω και εγώ μεγάλη κρίση. Θα πάρω μια καρότσα με καλά πετσία, ήγες, καπιστράνες, πισινέλες, 1500 και άλλα χίλια, ένα ζευγάρι άλογα, να έχω κουμπάκια στη πιάτσα. Αλλά με περισσεύει φόβος. Να επενδύσω, πουλάω βιβλία, καλύτερη επένδυση. Αλλά για να πουλήσω, πρέπει να πουλώ. Κάτι πώς το κάνει εκείνος τα πολλά ωραία τα βιβλία. Λέει, πάτε κι εσύ, καλή Επειδή δεν το αγαπάει η μαρούλα.
χάθηκε. Είχε μικρό το σπίτι. Γεροκυλίτσιος. Αυτός ο Σταμάτης μια ζωή του έχουν δείξει. Σπίτι Σταύρος, που χέτεψες Σταύρος σπίτι. Και πλάκα. Μετά εμένα λέτε ρε παιδιά που τον δέρνω όλη την ώρα το Σταμάτη μου μέσα. Χρήστο! Ρε Χρήστο! Θέλει πάνω να φέρνεις πάλι γρήγορα. Άντε μωρέ. Τι με θέλει, πού να ξέρω, πάνε πάνω που δεν. Να δεις, θα πήγε να μιλήσει αυτός ο βλάκας. Ένοιασε. Θα φάει άλλες τόσες μέχρι να πάει και στην κυρά. Το μασκαρά το δεύτερο. Άντε να σου υπογράψω το διαβατήριο. Arrivederci. Ciao Vera. Bene, da fare buon. Δεν είναι σε κάτι να δω. Πώς τον είδα, θα τον σκότωνε ρε σολένα. Τον έτρε λέει. Αμάν, Δεν λες καλύτερα τον έβαρε. αμάν, παιδιά τους άνθρωπος. Όλα μου στους Δεν μου λες που θα πεις. Είναι αλήθεια πως ο Μαρούλα έχει 3.000. Έτσι λέει, ξέρω κι εγώ. Ωραία, φίλοι. Καλά, μην τα σου μίλησε. Δεν ξέρω τι μου μυρίζει εμένα, αλλά εγώ δεν κάνω το κάποιο από σου πέρα. Ξέρει μάλλον αυτό που βουλευταράς είμαι και νομίζω πως ταιριάζουμε γιατί και αυτή δουλεύει χωρίς δουλειά. Τους πας τα μούτρα και τους όλα μάγουρα. Όχι, εσύ. Έτσι θέλω λέω και να πετάξει αγαμπρός και το ρίχνει ράψει. Να φεύγει. Έτσι ρε Θανασία, πατούρε του λιμοκοτού. Όταν ξεκινήσει να άλλη αγάπη εσένα, μην την δώσεις, κατάλαβες. Τώρα σας πάω το μούτρα. Κάστες, γιατί άμα το μάθει αφέντης. Έλα Μαρούλα μου, πέρα μέσα, κορυφαία μου. Και το Μαρούλα μου σε κοιτάζει. Δεν τους πας τα μούτρα τώρα. Κοίτα να μιλάψω και τελειώσαμε. Σας πιάσανε οι τροχαπές τώρα. Αυτό είναι το ευχαριστώ που κάνουμε τόσο δουλειά Μαρούλα. Έλα, στα ρε, ξέρω πως είναι αυτό. Ναι, καλά. Άσε τα πλώσα μόνοι μου, ευχαριστώ. Λες, φιλικούλα μου, σε κοιτάζω να προσβεύεσαι να μου Α, πολύ μου την παίζεις και να πας τα μεγαλύτερα. θα πάρεις αέρα. Πάμε να πούμε. Σταυρός, μετά από αυτό σιγά. Δε. Θεέ μου, πως τρόμαξα δεν λέγεται. Τι έχει τρομάξει μάνα, όλα αυτά που είναι για σένα γίνονται. Για σένα, για. Γιατί? Γιατί ο Χρήστος λέει ότι δεν τον αγαπάς. Εγώ θα τον αγαπάω. Είναι και έτσι όλο το αγάπη για σένα, ξέφερε στην πλάτη του Εμίλου του Παραμάκη. Σέσπασε. Άμα αυτά ήταν από τη στιγμή. Αχ, το καημένο του Νατονάκι. Παγιάτη, όλα αυτά για τα μάτια. Και εγώ τι ξέρω τώρα. Και σε ένα αυτό. Τι είπες? Ένα άλλο μαρουλαπούς έτσι όπως σε ξαναβλέπω. Καταλαβαίνω γιατί γίνονται όλα αυτά τα κομικά. Όχι, δα. Κι όμως, Χώρα μου τα λες αυτά. Και ακόμα και δεν ρε πιάνει. όλα, Ναι, στο παιδί. θυμάσαι την είπες να παντρευτώ. Αέστρος! Δεν τα είπα. Θυμάσαι που ήταν το παντρευτώ. Ναι, αμόρι μου, το θυμάμαι. Και μου βγες την ύφη. Πώς το έβαλες αυτό εσύ? Να, το συλλογήθηκε και μετά από βαθιά να δείχνει εσωτερικό μου κόντρο. Κατάλαβα πως εμείς οι καροτσέριδες πρέπει να είμαστε πάντα, μα πάντα μαλωμένοι. Α, το καημένο του Κωνσταντίνου χαραμένου σου. Λοιπόν, μου πεις νύχτη. Γιατί όχι? Να βάλεις τα δυνατά σου. Αέμονο. Πώς την θες? Ψηλή, μελαχρινή, κοντή. Άσχημα. Ξαρδιά και νόστιμη, γλυκιά στο πεπόνι, απάνει κάποιος σαν και σένα. Τι πάμε μας φέρε. Εγώ τους
άκουσε τι λέει.
πάλι. Σε παρακαλώ, είμαι άλλος και τα 5 λεπτά να πέσει τηρήσεις. Άξε μάλλον ναι. Καλά. Βρήκαμε πολλές από το μαρούλα. Πως ο καημένος όρμη όλο αυτό. Μπροστά είναι 70 πεταγμές. Και αν είναι εύκολο να μπορέσεις να του δείξεις το ανήσεις. Άξε που πίσω από εδώ ρε! Άκρη από εδώ ρε! Πάτσε εδώ ρε, άκρη που πονιά πες! Τις γραφές! Άντα πότα. Πρώτα δεν έχει. Άλεσε να πεις τη γωνιά ρε! Αμά, Κωνσταντίνου, πόσα μου περιμένετε. Ρε ξέρεις τι άνθρωποι είναι αυτοί! Σαν τους μάθουν τι έχουμε εμείς παράς, έτσι, σαν δούνε να τους πάνε. Σε βλέπω εσύ πολύ χαρίζεις, αλλά εμένα δεν έχει καραβάτσα μου. Μα τι είναι αυτά. Μάξε μα δεν έχει, αλλιώς από το γαλάκια σου και από εκεί που ήρθες, το κουτσοχώρι. Καλά. Καλά, τι έχουμε Χριστό. Εμάς θα σε έβαλα αυτές. Δεν ξέρεις πόσο λυπήθηκα για σένα. Για να ξέρεις ό,τι θες, ό,τι σαν μαθητώσεις, δώσε μια κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω τίποτα. Α, εσύ είσαι καλά. Σε έχω το με την παρούλα. Με γεια σου, με χαρά σου. Έλειξε να σε κάνω την πάτο. Η Μαρούλα εγώ την αγαπάω εδώ και τόσο καιρό με τα μάτια της καρδιάς μου. Εσύ την αγάπησες χθες. Αν δεν την αγάπησες σήμερα. Με καταλαβαίνεις τι εννοώ, έτσι. Τι εννοείς. Η Μαρούλα είναι κουτιά. Ας κάνει την καρδιά της ό,τι θέλει. Εγώ φεύγω. Δεν θα με ξαναπείτε. Αντίο Μαρούλα. Να είστε καλά. Είσαι καλά. Είμαι μεγαλός. Αχ, το καημένο. Ας σε παρακαλώ, αυτό να πατρευτείς εμένα. Δεν το είδες, έκλαιγε. Ασώς και μην έφυγε, εγώ τι φταίω. Να ήταν ωραίος και γαλακτόδος σαν και εμένα, Πατέρα. Πολλά τα έτη σου τσιριστάτη. Τώρα ναι, αρχιστράτητος παρακαλώ. Δεν είναι στρατηγό, πατέρα. Να σε πιάνω. Ο Κωνσταντίνου. Ο Κωνσταντίνος είναι ο Μαξάς. Ο Μαξάς. Βέβαια. Και τώρα που είμαστε έτσι εδώ οι τρεις μας, θα θέλαμε να σου πούμε κάτι. Κύριε Νάδελφε, εμείς δεν αγαπήμαστε από χθες. Μάθες από χρόνια τώρα. Και έτσι αν είναι, που τη δίνεις για γυναίκα. Τι είπες τώρα, παιδί. Θα μου τη δώσεις για γυναίκα. Γυναίκα που είναι παντρευτής. Ναι, βέβαια, μου τη δίνεις. Άκου εκεί τι λέει. Και βέβαια σε μεταφέρει τα χέρια. Εσύ που μπορώ να έχω καλύτερο να βρω. Ευχαριστώ κύριε Νάδελφε μου. Και δεν μου λες από πού είσαι. Από τη Ζάκη, από την Μπουχάλη. Μέσα. Μέσα την Μπουχάλη. Και Να μου ζήσεις να φέρνει. Ευχαριστώ κύριε Νάδελφε. Ξέρεις τι λέω. Να πάμε τσικά να κάνουμε τώρα. Τι λες που να κατεβαίνουν οι τη Ζάκη του πλάκα με κάνεις τώρα. Και εδώ καλά είναι. Και άλλο αν θέλει ο Θεός, Αύριο. βέβαια αύριο. Ας είναι και σήμερα στα τύχε. Κωνσταντίνη, θέλω να πω. Μια φίλια να κατάτε. Μωρέ καρά που μου δες σχολούλα. Τώρα αν κοιτάει, τώρα θα στεναχωρήσω και καθήκαμε. Τι έγινε. Η πέτρα είναι τέτοια. Ψεύτικη. Τούτη είναι κακιά πετρίνα. Όλη την εποχή που ήταν λες και άνοιξαν οι καταγράφεις τώρα. Πήγαν και βρήκαν κάποιοι πατριώτες. Και έτρεψε μια καρότα. Πήγαμε σε κάποιοι μαγαζιά,
Ελληνάδε μου, σκούρα τα βλέπω τα πράγματα. Η κατάσταση είναι κρίσιμη και χρειάζεται attention. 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 Αγγλικά, γνωστές. Χρειάζεται προσοχή. Τώρα όμως τι κάνουμε, πείτε μου. Σε είπα να πας να σου πεις τι 3.000. Α, για να του δώσω δηλαδή ψεύτικη πέτα. Αυτό να δεν είναι ψεύτικη. Πού είστε? Α, δεν γίνεται να κοροϊδέψει τον άνθρωπο που τρώω το ψωμί του. Και σε ενθυσιάζω μένα σε τότε παιδιά. Πάρα μας που συζητούμε τώρα, μάγας, πυρήνιος, χαζός, πετούνος, ξύλο και απελέκτο. Κοίταξε να της αράξει την νόμη, να πάει στον Μαπέντη, να πάρει 3.000, γιατί μυριμένα και μυριμένα δεν γίνεται πράγμα. Έχεις δίκιο, παιδί. Ούτε εγώ θα την αφήσω. Εγώ θα την αφήσω να παγιάσει να το πεις. Έτσι, να πάει να δω. Πήρε 3.000 ή Αρέα, θα του το πω. Συγκεκριμένα τα πράγματα. Α, γέρα εδώ, έτσι. Τι έγινε, μου δώσεις πέρα για 3.000. Άντε για 3.000. Μόνο για να πήρες. Κύριε, δεν μπορώ, συγχωρέστε με, αλλά δεν θέλω να γελαστείτε. Η πέτρα είναι ψεύτικη. Τι ακτικά, ψεύτικη. Μάλιστα. Περίεργο. Κάτι που σου λέει αυτό που φύγει. Εγώ καλά δεν έκανα. Δεν ξέρω, βρε παιδιά. Για μαμαλά, τι έκανα. Τώρα θα σε πιάσω το μαλλί και να σου σκουζίξω κάτω σαν τα πόδια. Όχι. Εγώ αυτό που έπρεπε αυτό έκανα. Η κατσί στην αλήθεια. Ανάθεμα την ώρα που ήρθες στην Αθήνα να μου γίνεις ομογέννησα. Αυτά σε μαθαίναν μου όλο τόσο καιρό με τη μάνα σου. Όπου πατέρα. Τώρα έρχονται, αφέντη. Πού είναι? Έλα να την εκαμαρώσει, παιδί μου, έλα να την εκαμαρώσει. Πήγε τα μολέψει όλα στα παιδικό σας. Πήγε του είπε ότι η πέτρα είναι τσέτισα. Του είδους τους είδες έκρητη. Ναι. Ωραία, μα την έκανα το λαιμό, θα το λέτε. Μα με το. Και πώς θα το Δεν ξέρω αν θα πατώσει κανείς 300. 300 θα πούμε μονάχα. Δεν κράζουμε τίποτα. Το καθένα στον δρόμο τώρα. Τι λες Κωνσταντίνα, πιστεύεις στα αυτιά μου. Θα πιστέψεις βέβαια. Πώς θα παντρευτούμε λίγο σπαρά. Ήστα να την εκποπεδείς, παιδί μου. Δεν τα λέω. Ώστε για τους παράδες μου να ήθελες λοιπόν. Όχι. Αλλά και πάλι τους παράδες αδερφούλα. Πώς θα παντρευτούμε, πώς θα ρίξουμε σπίτι. Παιδιά θα θες. Σκυλιά θα θες. Κατιά θα θες. Δεν γίνεται χωρίς παράδες που πάμε. Βρε μήπως εμπλέκομαι. Τίποτα. Φεύγω μάλλον. Φεύγω. Σ' αφήνω. Θες να πάρω τώρα από μια άλλη γυναίκα να σπάσω το κεφάλι. Τώρα τι κλαίς. Θα έπρεπε να τα λογιστείς πιο νωρίτερα. Τώρα πάει το πόδι. Πέταξε τα κούρια. Τι κλαις. Δεν σε πείραξε. Πώς είσαι μου λόγος εσύ. Πώς είσαι ο πατέρας της. Εγώ είμαι εξορισμός. Ο Κυρλινάδος. Τι της έκανε ο Κυρλινάδος, γιατί κλαίει. Η κατσί, η κεφαλή της. 25 χρονών κορίτσι και με κλούδια. Τι έγινε. Πήγε μωρέ παιδί και τα ομολόγησε όλα στα παιδιά. Πως η πέτρα είναι ψεύτισα. Ψεύτικη. Μα καλά έκανε όμως Κυρλινάδος, γιατί. Τι, να γελάσει τον αφέντη της. Μα τι λες και εσύ ράδι. Χριστό, Χριστό. Μπράβο Μαρούλα, καλά έκανες. Και βέβαια, ακόμα και αν δεν μου το έλεγε ο πατέρας σου, εγώ ήμουν σίγουρος πως έτσι θα έπρεπε. Να έφτασε. Τώρα σε κουτέλει το γαμπρός, να μείνεις στο ράτσο. Ο Κωνσταντής. Ο Κωνσταντίνος μωρέ, είναι το λεβεντόπεδο. Καλά με Μαρούλα, γι' αυτόν εδώ κλαις. Όχι, δεν τη λέω για τον Κωνσταντίνο. Τη λέω που φάνηκε να τους πει. Γιατί δεν κατάλαβα ποιος με αγαπούσε πραγματικά και ποιος με ήθελε μόνο για τα λεφτά. Μαρούλα, ξέρεις, εγώ δεν... Μη κλαις, εγώ δεν αλλάζω. Κι αν ο Κωνσταντής ήθελε για την Δέλικα, δεν μου καίγεται καρφί. Εγώ σε παίρνω όπως είσαι. Μπορεί να είναι προσυμφερτικός. Πάντα καλός Χριστό. Μα δεν θέλω να παντρευτώ. Ξέρω σου πατέρα.
βλέπω τώρα. Παγκράτη! Μάθε τους όλους στο φοιτικό. Ξεγέλασα. Με ξεγέλασαν απέντη μου. Εκείνος ο Μάικος θέλει όπως ο εγώ. Την ξέρεις εγώ καλά, είσαι όπως το μισάκο. Το μισάκο, λάμπη πέτρα. Εγώ την βρήκα. Ρε, την ξέρεις εγώ καλά, τι νομά το πάρω. Μην ήταν εσύ. Λαστογραφία παιδί. Λαστογραφία. Έπαιζα είναι καθαρά ψήφι. Ναι, το μισάκο. Πρέπει το δικό μου είναι. Καλά, αν θέλεις να είναι ξεγελάσου, εγώ θέλω να δείξω. Θέλεις να είναι ξεγελάσου. Αυτή τη στιγμή το ξέρω. Τόσο 1000, τόσο 500, τόσο 100. Πέτας αξίζει 10.000 να μας.
Ma καλά, δεν μου λες. Τι είναι αυτός ο κύριος, τέλος πάντων. Το Περικλή δεν ξέρεις. Το Περικλέτο. Σκόταμε! Δεν ήταν αυτός που τράβωσε πάντα με το φωσίλι. Αυτός βέβαια. Αχ, καλά και με κυβέρνησες τότε, μες. Τρομάρα να σου. Είχε φύγει ο κύριος που έλεγε ότι ο θάνατός του ήταν η σωτηρία της Ελλάδας. Γιατί σου την Ελλάδα. Λοιπόν, εγώ θα πάω περισσότερο με το κύριο του Περικλή και να με ενδιαφέρει αυτό που έφτασε. Άμα ξαναπείς αυτό το πράγμα, σου φέρω την καφέ. Καρέκα σου πάρει. Κατάλαβες. Το λέω και το ξέρω. Τρομάρα να σου. Δεν ακούω τίποτα. Παπάκια μου, σας Όχι, παρακαλώ, παπάκια μου. σε τρούστας, θα παραδεχτώ τι σημαίνει. Εγώ, ο Τζόναρ Πανικόπουλος. Παπάκια μου, σας παρακαλώ, παπάκια μου. Όχι, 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 όχι. Παπάκια μου. Μη μου το λέτε, σας παρακαλώ, γιατί με φτιάχνετε ρέδα. Να συλλογίσου, παιδί μου, να το πεις από τη λύση. Μα να παραδεχτώ τις ιδέες σου. Εγώ, ο Φόγκλας. Δεν σου λέω να το παραδεχτείς, αλλά τουλάχιστον κάνε ότι το παραδέχεσαι. Θεέ μου, Θεέ μου. Παιδί μου. Τι κάνεις εσύ εδώ. Συγγυρίζω, Δεν κύριε. πήγαινε γρήγορα στη δουλειά σου. Μάλιστα. Δεν είχε με κατάφερε το διαβόλο χωρίς. Γίνεται να της πεις όμως όχι όταν ανοίγει τα κεράκια της πίσω. Δαπάκια μου! Τι να κάνω παραδειστική σε Ελένη. Άλλος ο φίλος. Δεν μπορεί να στείλει. Τι να του πω όμως τώρα. Πώς να αφήσω. Άψε! Γίνεται ράσιμη και μην αρχίσεις. Αφέρα, έχετε πληρέσει ένα δίκιο. Είμαι σίγουρος ότι όχι αγόρι μου. Εγώ είμαι σίγουρος με τη δική σου. Δεν το παραδέχω ποτέ. Σας παρακαλώ τώρα. Να μην με παρακαλάς καθόλου. Εσείς και παραπάνω πρέπει να τα ξέρετε. Εσύ ξέρεις όλα αυτά τα σαμολιά να γράφω. Μακάρι δεν ξεχάσατε τον πόλεμο στον αεροπλάνο που έκανε. Πάλι, εσύ και εκείνη ακόμα έκανε τις άλλο. Εμείς λοιπόν εκπαιδευτείς παρακαλώ. Τώρα γίνεσαι πολύ και φαντάρεις εσύ. Τώρα θυμώνεις ή δεν θυμώνεις. Το παρεξηγός ελευθέρης. Αυτό που σου λέω εγώ τώρα σε παρακαλώ και να μην επιμένεις στη γνώμη. Εγώ. Εσύ επιμένεις. Εγώ είμαι πιο γέρος και θα με αναγκάσεις. Θα σε αναγκάσω μάλιστα. Έτσι. Έτσι. Ο γάμος καλά είναι. Πολύ καλά. Όπως αγαπάτε. Πίσω. Πήγαινε να πάμε στη θάλασσα. Για αυτή τη φορά για πάντα. Ακούς εκεί. Μάλιστα. Βλέπει ο Περικλής. Εννοείται. Μάλιστα, μάλλον. Μαρία, Ελένη, ελάτε! Εδώ είναι χαμός! Έχουμε παπάδες! Σκηνά, όμως δέστε! Τι είπαμε παπάδες μου? Το λοιπόν, Για πέρα. τι κάνω τα καλύτερα.
Έχω μια προσωπία και να ρίξω σπάρτα και να μην τραβούμε με τα ρίξω κάτω γιατί με θέλω να μου καλέσαι θέλω να σε πει ό,τι κι αν συμβεί θέλω να σε πει ό,τι κι αν συμβεί και η ζωή σου μόνο να τα αλλάξει τώρα και προσοχή το εθνικό μηδέο Καμίλιο πάρε και την εταιρεία κακούν όλα κανονίζει και είναι τώρα κακούν προγραμματίζει και η ζωή σου όλα Τώρα πρέπει να πάω.